στα χαλάσματα της εποχής, αφύλακτος και ανεπαρκής. Αναζητούσα λέξεις για τον αβέβαιο κύκλο. Η αλληλουχία μοιάζει με τον αέρα που δροσερός καταλήγει στα σπαραχτικά πρόσωπα. Με ήλιο ακόμη και αντίθετα στο ρεύμα, το αφούγκρασμα της φωτιάς μην... και η καταστροφή. Είναι η αγάπη. Όσο διακρίνω από μακριά, σβήνουν τα σημάδια ενός θεού κακόβουλου που ηλιστής και εμπαθής επέβαλε απαιτητικά. Τώρα θα καταδικαστεί ως θνητός. Να μην γίνεται πιστευτός, να χάσει την αδιάκοπη εύνοια. Όλα διαγράφονται γρήγορα, καίγονται με μιας. Όσα απασχολούν τον άνθρωπο, μόλις στο τέλος, συνειδητά, όσα η ζωή γεμάτη αξιώσεις, παντοδύναμη, στη θύμηση αδυνατίζει. Αλλά οι φλόγες, την ορισμένη στιγμή, θα φύγουν με αλλαλαγμούς προς την πλευρά των αμόλοφων. Για να λησμονηθούν αργότερα, θα χαθούν διαπαντός στο υγρό αδιέξοδο. Η λευκή μακρόστενη κουκκίδα θα αναστατώσει την πλάση. Τα μάτια είναι μάρτυρες. Είναι η ειδονή αυτή, είναι η αγνώριστη και σιωπηλή. Τα απαρέμφατα αρκούν για να υποδείξουν την αλήθεια. Το ποιήν του κόσμου, το λαμβάνει, το δεδικαίνε. Το πνεύμα ανήσυχο μετριάζει την αγωνία. Τώρα τα χέρια δεν οικετεύουν, δεν απαιτείται κάματος ή ενίγματα. Το ουράνιο μεγαλείο είναι αόρατο. Επιβάλλεται σαν θρώισμα μέσα στο σκοτάδι. Ίσως συχνογραφείται η ανάγκη πάλι για την επόμενη σωτηρία, ενδόμηχη και κρυφή. Το χρυσάφι και ο χρόνος είναι μετρήσιμες έννοιες, γι' αυτό θα ματαιώνονται. Ένα ρολόι χειρός, το λεπτό σκαλισμένο δελφίνι δεμένο σε αλυσίδα, ο μετρονόμος σε δερμάτινη παλαιική κασετίνα. Κρατώ σημειώσεις για την επιθυμία, την ισχυρή διάρκεια και την απάτη. Το θυμικό. Επιστρέφω. Το κορμί νυφάλιο μετά τα τόσα ερωτήγματα δεν ταράζεται από το τίναγμα. Αλλάζει τη μοίρα ενός σύμπαντος τόσο σύντομου, αλλά επώδυνου. Αναχωρώ. Υπομονή.